can wait, we're only watching the skies, hoping for the best but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Raising our leaders, we're getting in tune. The music's playing by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, never. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Ποδόσφαιρο είναι και αυτό που κάνουμε. Summer like water, summer like the heat. Summer a melody and summer the beat. Sooner or later they all will be gone. Why don't they stay young? It's so hard to get old without a cause. I don't want to perish like a phoenix. It's like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. But let them come true. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever. Βασίλειο, πρέπει να με προσέχετε για να επικοινωνούμε, για να περάσουμε και όμορφα. Δεν θα πούμε τίποτα άλλο, ένα μεγάλο ευχαριστώ θα τα πούμε στην πορεία, γιατί τα παιδιά του χορευτικού, της χορευτικής σχολής θα τα πούνε και αυτά, να μην κρυώνουμε γιατί θα τα δείτε, εντάξει, να μην επιβαρύνουμε το θέμα πάνω. Θα ξεκινήσουμε κατευθείαν το χορευτικό. Η σχολή χορού Μπαϊλάρκων Μαρίας, της κυρίας Παπαδοπούλου Μαρίας, η διοκτήτρια, θα ανοίξει τη σημερινή μας γιορτή. Ελάτε. Το τι θα χορέψουν, το πόσο θα χορέψουν, θα σας το πει η δασκάλα τους. Εμείς απλά παρακολουθούμε. Χειροκροτούμε, γιατί είναι ένα αντίστοιχο άθλημα χορευτικό, σαν και τα δικά μας, σαν και το δικό μας. Όπως θέλουμε εμείς το χειροκρότημα όταν παίζουμε, είτε καλά είτε όχι, έτσι θέλουν και οι κοπέλες, έτσι θέλουν και τα παιδιά που χορεύουν. Όλα τα παιδιά ό,τι και αν κάνουν. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Πάτε. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Με της κυρίας Μαρίτα Παπαδοπούλου και της Μπαϊλάρκων Μαρία θα σας παρουσιάσουμε μια μουσική φωτογραφία. Ακούτε? Όχι. Ξανά. Τώρα? Καλησπέρα. Τώρα? Πολύ ωραία. Εκ μέρους της κυρίας Μαρίτας Παπαδοπούλου και της σχολής χορού Μπαϊλάρκων Μαρία θα σας παρουσιάσουμε μια αγωνιστική φωτογραφία. Έτοιμες? Για πάμε.
και ένα θέμα το CD. Αν υπάρχει και εκπέμπουμε στη δεύτερη φωτογραφία, θα τους ξαναδείτε. Χειροκροτήστε όμως τις κοπέλες εκ των προτέρων και αν ξαναεμφανιστούν θα τους ξαναχειροκροτήσουμε. Αν όχι, οφείλουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στις κοπέλες, στη δασκάλα, στην κυρία Μαρία Παπαδοπούλου, στη σχολή Μπαϊλάρ Τον Μαρία για αυτό το λιγόλεπτο αλλά πολύ όμορφο θέαμα. Συμφωνείτε? Λέω να ξεκινήσουμε με μια μεγάλη συγγνώμη για την όποια καθυστέρηση, αλλά είναι γνωστό, ήθιστε στο Νεοέλληνα να έρχεται την τελευταία στιγμή και συν το πρώτο. Και εμείς εδώ πέρα δεν τα πήγαμε καλά και ειλικρινά σας ζητάμε συγγνώμη. Θα ήθελα να καλέσω πριν ξεκινήσω οτιδήποτε έναν αθλητή. Πού είναι ο Γρηγόρης? Πού είναι αυτό που μου είπες ότι θες να πεις? Το κρατάς, έλα κοντά μου. Θέλω να τον ακούσουμε γιατί κάτι θέλει να μας πει. Για ακούστε τον. Εγώ, ο Γρηγόρης Γεωργιάδης, είμαι στην ομάδα ΑΟ Κόκκινος Μήλος από την Παρασκευή 15 Δεκεμβρίου 2015. Μπήκα σε αυτή την ομάδα γιατί ήταν κοντά στο σπίτι μου, πληρώνω λίγα λεφτά και έχει καλούς παίκτες και ένα πολύ καλό προπονητή, τον Αντώνη Σουλακέλη, ο οποίος έχει πάει σε πολλές ομάδες και τους έχει κάνει πρωταθλητές. Για παράδειγμα, έχει πάει στους Κυπαλίους και τους πήγε στην ΚΟ και στο Πήλιο. Εκεί πήρε το πρωτάθλημα. Μετά από ένα χρόνο πήγε και έφτιαξε μια δική του ομάδα, η οποία στους Παμπέλες έχει κατακτήσει την πρώτη θέση με διαφορά 7 πόντους από τον δεύτερο και έμειναν 2 αγώνες και κατέκτησε την 5η θέση στα Junior. Αυτή η ομάδα λέγεται ΑΟ Κόκκινος Μήλος. Την πρώτη μου μέρα ήταν ωραία. Την επόμενη μέρα είχαμε αγώνα με τους Γεπαετούς. Νικήσαμε 3-1. Μετά από αυτές τις 2 μέρες αποφάσισα να μείνω στην ομάδα. Σήμερα η ομάδα κλείνει τον 1 χρόνο και μέχρι σήμερα έχουμε μαζευτεί 55 και παραπάνω παιδιά. Ευχαριστώ πολύ τον Γρηγόρη. Ένα από τις ωραίες εκπλήξεις σε τέτοιες εκδηλώσεις. Πού είναι η κυρία μαμά? Έλα. Το συμμετέχει είναι εκεί μέσα. Για να ακούσουμε και μια μαμά. Και όλοι οι γονείς βρίσκω και βρίσκουμε πάρα πολλούς λόγους για να χαμογελάσω και να χαμογελάσουμε με την παρουσία σας, αλλά πάνω απ' όλα για την παρουσία και τη συμμετοχή των αγοριών και κοριτσιών μας στην ομάδα του ΑΟ Κόκκινος Μήλος, όπου άλλος ένας χρόνος, άλλους λίγους μήνες και άλλους μόνο λίγες ημέρες επέλεξαν και επιλέξαμε τα πρώτα ποδοσφαιρικά βήματα των παιδιών μας να τα εμπιστευτούμε σε έναν άνθρωπο που θα έλεγε κανείς ότι γεννήθηκε για να κάνει μόνο αυτή τη δουλειά. Κάτι δηλαδή σαν ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη θέση. Επιλέξαμε τον κύριο Σουλακέλη και την ομάδα του ΑΟ Κόκκινος Μήλος, που στη συνέχεια έγινε ομάδα μας, πρώτα γιατί η άβρα που εκπέμπει έχει και εμπνέει αφενός όλους εμάς τους γονείς για τη φιλοσοφία που τον διακατέχει, όχι μόνο στα αθλητικά ποδοσφαιρικά, αλλά και γενικότερα στα πολιτιστικά και κοινωνικά δρόμενα, αλλά πολύ περισσότερο εμπνέει τα ίδια μας τα παιδιά, που τις περισσότερες φορές αποτελούν και τον αυστηρότερο κριτή, η επιλογή και η εμπιστοσύνη στο πρόσωπό του να διαχειρίζεται τα παιδιά μας, και για εμάς τους γονείς αποτελεί και το πρώτο κριτήριο ώστε σήμερα όλοι εμείς να αποτελούμε μέλη του νέου αθλητικού σχήματος του Δήμου Αχαρνών, που είναι ο ΑΟ Κόκκινος Μήλος, και τέλος επιλέξαμε τον κύριο Σουλακέλη για την επίστευτη αγάπη, φροντίδα και προστασία που παρέχει στα παιδιά. Στα παιδιά μας, πράγμα το οποίο αντικατοπτρίζεται στα ματάκια όλων των παιδιών μας και είμαστε εμείς πρώτοι οι γονείς που κάνουμε και τις πρώτες διαπιστώσεις, βλέποντας τα παιδιά μας να χαίρονται, να αναστρέφονται μαζί του, αλλά και να τον εμπιστεύονται αληθινά, μέσα από αντίξωες πολλές φορές συνθήκες, μεταλλάσσει με τη συνηγορία
με τη συνηγορία των παιδιών μας στην αρνητική σε θετική άβρα και καταφέρει και μεταμορφώνει παιδιά που ως εχθές ήταν αρχάριοι στο ποδόσφαιρο, σε πραγματικούς αγωνιστές, μέσα από το αγωνίζεστε και το καλό ποδόσφαιρο, ώστε σήμερα αρκετά από αυτά τα παιδιά, άπειρα και πρωτοεμφανιζόμενα στο γήπεδο, να αποτελούν ένα αξιόλογο αντίπαλο για όλες τις ομάδες, κατακτώντας όχι μόνο θετικά αγωνιστικά αποτελέσματα, αλλά ιδιαίτερα τις καλές εντυπώσεις και να εισπράττουν δικαίως τα χειροκροτήματα και τα μπράβο, ιδιαίτερα δε των αντιπάλων μας. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, εμείς οι γονείς των παιδιών που επιλέξαμε τον αθλητικό όμιλο Κόκκινος Μήλος, σας προσκαλούμε να έρθετε να μας γνωρίσετε. Φέρτε τα παιδιά σας εδώ σε εμάς, γνωρίζοντας πάνω απ' όλα ότι εδώ, στον ναό Κόκκινος Μήλος, θα βρείτε ένα περιβάλλον φιλικό, οικείο και καθαρά οικογενειακό, όπου παιδιά και γονείς χαιρόμαστε και ευχαριστιόμαστε όλοι μαζί, παίζοντας και διασκεδάζοντας τη συμμετοχή και παρουσία μας στον ναό Κόκκινος Μήλος. Σας περιμένουμε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστώ προσωπικά τη μαμά, τους γονείς. Και πριν σας πω τα δικά μου λόγια, θα ήθελα να σας πω ποιοι ανάμεσά μας παρευρίσκονται. Ανάμεσά μας παρευρίσκονται και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Θεοδόρος Ειρηνίκης, αντιδήμαρχος Δήμου Αφαρνών. Ο δημοτικής σύμβουλη του Δήμου μας, η κυρία Εύη Παντελιά και ο κύριος Στέλιος Κυριαδούκης. Ο κύριος Χρήστος Γενναίος, τον άκουγα παλιότερα. Πρώην διαιτητής Α' Εθνικής. Τον ευχαριστούμε θερμά. Μαζί μας παρευρίσκεται ο τέος αντιδήμαρχος του Δήμου της Νέας Φιλαδέλφειας Νέας Χαλκιδόνας, ο κύριος Γιώργος Καραβίας. Γιώργο Χρήστο, ευχαριστώ πολύ. Και την προβό που ήρθατε παρέα, δεν ξεχνάω. Μην τις δείτε πολλές, είναι μεγάλα τα γράμματα γιατί δεν λέω και καλά. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε να σας πω δύο κουβέντες, προσπαθώντας κωδικοποιημένα να σας δώσω το στίγμα της φραγίδα μας, όσο είναι δυνατόν περιληπτικά και κωδικοποιημένα, μέσα σε αυτές τις λίγες σελίδες. Υπάρχει δυνατότητα και η ευχαρίστηση να μιλάμε ώρες, μήνες, για να μην πω και χρόνια και εντυπωσιάσω, για αυτό το επίτευγμα που λέγεται ο Κόκκινος Μήλος. Ονόμασα αυτά τα λόγια γένεσης. Το γιατί το ονόμασα έτσι, ευελπιστώ ότι στην τελευταία γραμμή που θα τελειώσω να το έχετε καταλάβει. Να έχω καταφέρει να σας δώσω να το καταλάβετε γιατί ονόμασα τα λόγια μου γένεσης. Ανάμεικτα τα συναισθήματα χαράς και συγκίνησης, ευθύνης, δημιουργίας και αξιοσύνης κυριεύουν τον ιδρυτή και δημιουργό αυτής της ιδέας. Αυτού του νέου εγχειρήματος που θέλουμε να πιστεύουμε ότι πλέον θα αρχίσουμε να απασχολούμε πολύ σοβαρά την τοπική και όχι μόνο κοινωνία. Σήμερα χαίρομαι πάρα πολύ που ανάμεσα σε τοπικούς, πολιτικούς, αθλητικούς, κοινωνικούς, πολιτιστικούς παράγοντες, γονείς και φίλους σας, παρουσιάζω έστω και κωδικοποιημένα το νέο μας αθλητικό και όχι μόνο δημιούργημα, μέσα σε μια πανηγυρική, εορταστική, κοινωνική και χορευτική εκδήλωση μιας καινοτόμου προσπάθειας για τα δρόμενα της περιοχής μας και όχι μόνο. Λοιπόν, εν αρχή επίησε ο Θεός των ουρανών και τη γη. Και στη συνέχεια είπε ο Θεός, γεννηθήτω το φως και γένε το φως. Έκτοτε είναι γνωστή η συνέχεια, έγιναν πολλά, μα πάρα πολλά και πέρασαν δεκάδες, εκατοντάδες, θα λέγαμε χιλιάδες χρόνια. Ώστε μόλις πολύ πρόσφατα, το 2015, πέρσι τέτοιο καιρό δηλαδή, ακούστηκαν αχνά στην αρχή κάποιοι ψήφιοι που έμοιαζαν με φωνές, γιατί αυτό δεν ήταν και τόσο εύκολο, όπου μου μεταφέρθηκε οργανωμένα μέσα από μια παρότριση γονιών, αλλά και προφανώς υπόβοσκε και μια εσωτερική επιθυμία ετών, όπου στην αρχή φάνηκε για ψήφιρος, στη συνέχεια έγινε δυνατή φωνή και σήμερα βλέποντας σας εδώ γίνεται κραυγή, κάνοντας μάλιστα δυνατό θόρυβο. Γεννηθήτω ομάδα. Και ναι, γεννηθήτω ο ΑΟ Κόκκινος Μήλος. Και πολύ απλά αυτό και έγινε. Και από τότε πέρασε ένας χρόνος. Και εμείς εδώ, στον ΑΟ Κόκκινος Μήλος, το χαιρόμαστε και το ευχαριστιόμαστε. Να συμμετέχουμε σε όλες τις αθλητικές, κοινωνικές και πολιτιστικές δραστηριότητες. Μαθαίνοντας και παίζοντας
όχι μόνο ποδόσφαιρο, μέσα από τα φιλικά και τους αγώνες, πρωταθλήματος, κύπελλων και τουρνουά, και όπου η ομάδα μας συμμετέχει με 2 τμήματα, Παμπέδων και Junior, στο ένα από τα 3 μεγαλύτερα τουρνουά της χώρας με την επωνυμία Respect Cup. Και αγωνιζόμαστε στον όμιλο του Total, και εκεί θα δούμε τους Men Junior ισόβαθμους στην 4η θέση, αλλά με διαφορά τερμάτων με τη Θίελα Αραφίνας, και τελικά να κατακτούμε την 5η θέση. Τους δε παπέδες μας να κατακτούν την 1η θέση στον όμιλο, περνώντας το τελικό με την Άνοιξη Παιανίας. Η ενημέρωση αυτού του αγώνα σχετικά με το τελικό, τον τουρνουά, θα ενημερωθείτε σύντομα. Βέβαια δεν παίζουμε μόνο ποδόσφαιρο, όπως είπαμε και παραπάνω. Αλλά ακούστε, συγκεντρώσαμε διάφορα είδη ανάγκης, 3 φορές για τους συντοπίτες μας και 1 φορά για τους πρόσφυγες, από τρόφιμα, ρούχα, παπούτσια, παιχνίδια, φάρμακα κλπ. Συμμετείχαμε σαν ΑΟ Κόκκινος Μήλος στην καθαριότητα του περιβάλλοντα χώρου γύρω από το κλειστό γήπεδο του μπάσκετ που αγωνίζεται η ομάδα ΑΕ Αχιλλεύς του 4ου Γυμνασίου και του 3ου Λυκείου στην περιοχή του Κόκκινου Μήλου. Εκδώσαμε το πρώτο μας ημερολόγιο με φωτογραφίες των παιδιών μας. Εκδώσαμε και το προσπέκτου μας, είπε η Μολάν, με χρηστικές πληροφορίες. Γύρω από τον ΑΟ Κόκκινος Μήλος. Κόψαμε τη βήτα μας. Ξυπνήσαμε την Τσικνοπέμπτη που έγινε Τσικνοκυριακή σε ένα απίστευτο γλέντι. Ό,τι έχει να κάνει με το γλέντι θα συμβεί, θα τα πούμε στο τέλος. Μαγνητοσκοπήσαμε σχεδόν όλους τους αγώνες των παμπέδων μας που υπάρχουν σε CD. Και ήδη αρχίσαμε να συγκεντρώνουμε πλαστικά καπάκια προκειμένου να συμβάλλουμε και εμείς στην αγορά ενός αναπηρικού αμαξιδίου για κάποιον συνάδελφό μας που το έχει ανάγκη. Και σύντομα θα μας δίνει στους δρόμους της πόλης και στις πλατείες να καθαρίζουμε το περιβάλλον και να διατροφητεύουμε και όχι μόνο. Θέλουμε και θα μας δείτε να οργανώνουμε και να συμμετέχουμε σε κοινωνικές παρεμβάσεις, δίνοντας έτσι ένα μήνυμα στα παιδιά ότι αν πράγματι ο κόσμος που τους πρικίζουμε δεν τους είναι και τόσο προσιτός, επιβάλλεται να συμμετέχουν και αυτά στην αλλαγή του για το καλό του. Και εμείς οι μεγαλύτεροι, αν τι άλλο, τουλάχιστον θα πρέπει να είμαστε φωτεινά παραδείγματα. Μέσα στο παραπάνω να είμαστε φωτεινά παραδείγματα. Μέσα στο παρακάτω τρίπτυχο της Ακαδημίας μας κρύβεται όλη η φιλοσοφία μας. Οικογένεια, σχολείο, σύλλογος. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, από ό,τι έχετε καταλάβει, εμείς εδώ στον ΑΟ Κόκκινος Μήλος, σκοπός και στόχος μας, ανάμεσα στα άλλα, δεν είναι να δημιουργούμε μόνο αθλητές, αλλά μέσα σε αυτή τη διαδικασία γαλουχούμε και θεμελιώνουμε συμπεριφορές, σφυριλατώντας χαρακτήρα νικητή, γνωρίζοντας πρωτίστως ότι ένας αγώνας έχει 3 αποτελέσματα: νίκη, ισοπαλία και ήττα, ώστε να μπορούν οι αθλητές και οι αθλήτριές μας να ανταπεξέλθουν στις δύσκολες συγκυρίες όχι μόνο των αθλητικών τους δραστηριοτήτων, μα κύρια και πάνω απ' όλα των κοινωνικών τους υποχρεώσεων. Μέσα σε αυτή τη σύγχρονη και πολύ σκληρή κοινωνία που επιβάλλεται να επιβιώνουν, εμείς είμαστε και θα είμαστε αρρωγοί στις όποιες αποφάσεις τους. Σήμερα λοιπόν που περνάμε μια τέτοια κρίση σε όλα τα επίπεδα και όχι μόνο η οικονομική, αλλά κυρίως κρίση αξιών και θεσμών, τώρα είναι η ώρα να ανοίξουμε και να προτάξουμε τα χέρια μας ανιδιοτελώς προς τον συνάνθρωπό μας. Σε αυτήν εδώ λοιπόν την εποχή που κυριαρχείται από την οικονομική δυσκολία και την αποξένωση ανάμεσα στους ανθρώπους, όπου τα συναισθήματα αλλάζουν κάθε στιγμή, εγώ, εμείς, αθεράπευτα ρομαντικοί υπέρ του αθλητισμού, της παράδοσης, του πολιτισμού και της ειρήνης, όλες μου και όλες μας οι ενέργειες έχουν κοινό στόχο και σκοπό. Αντίπαλός μας, η κακομοιριά και η κακοπιστία, η απληστία και η ιδιοτέλεια, η ματαιοδοξία και η αδιαφορία, ο ζαμαπουτισμός και ο χαδελφισμός και η αγνωμοσύνη. Και αν με πικραίνει προσωπικά, με απογοητεύει και με κουράζει κάτι, κάπου είναι οι φρούδες ελπίδες και οι ψεύτικες υποσχέσεις από ορισμένους πολλά υποσχόμενους και αναδυόμενους παράγοντες που αναζητούν χέρι βοήθειας, αγαπητοί φίλοι, την αναρρίχησή τους στον πολιτικό, αθλητικό και κοινωνικό στίβο. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, εγώ είμαι εδώ. Εμείς είμαστε εδώ και δηλώνουμε παρόν σε μια διαρκή προσπάθεια για τον καλό των παιδιών μας, την εξέλιξη του ΑΟ Κόκκινος Μήλος, την αναβάθμιση της περιοχής μας, της πόλης μας. Κάτω από αυτό το πρίσμα λοιπόν η σημερινή μας παρουσία επιβεβαιώνει σε όλους εμάς για άλλη μια φορά τούτο: και ποια ομάδα θα πρέπει να αγαπώ αν όχι τη δικιά μου. Δηλαδή
Και ποια ομάδα θα πρέπει να αγαπώ, αν όχι πλέον τον Άο Κόκκινος Μήλος. Ιδιαίτερα τώρα που έχει αρχίσει να εδραιώνεται στη συνείδηση των ανθρώπων του αθλητισμού και όχι μόνο. Και ακόμα, και ποια ομάδα θα πρέπει να αγαπώ, αν όχι τον Άο Κόκκινος Μήλος, το σύλλογο της περιοχής μας, που η νέα φιλοσοφία του δεν είναι και δεν θα πρέπει να είναι άλλη από το να γαλουχεί τα νέα παιδιά σε δρόμους δημιουργικούς και παραγωγικούς, με πρώτο μέλημά τους την οικογένειά τους αλλά και το σχολείο τους. Κυρίες και κύριοι, δεν είναι καθόλου εύκολη η προσπάθειά μας να κατανοήσουν οι νέοι ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να βάζουν τη μόρφωσή τους και παράλληλα να αθλούνται. Πράγμα που πιστεύουμε ότι μπορεί να επιτευχθεί παρά τις δυσκολίες του χρόνου που έχουν στη διάθεσή τους. Για τον λόγο αυτό, επιδιώκουμε την συνεργασία με σχολεία της περιοχής μας για να γνωρίζουμε και τη σχολική πορεία τους και να θεσπίσουμε κίνητρα για τους αριστούχους αθλητές μας. Και γι' αυτό το λόγο, αυτές τις ημέρες συστήνουμε επιτροπή που θα συντελείται από γονείς αλλά και εκπαιδευτικούς, έτσι ώστε πιο έγκυρα να αξιολογήσουν τους σχολικούς ελέγχους που τα παιδιά μας είναι υποχρεωμένα, σε εισαγωγικά το υποχρεωμένα, να μας καταθέτουν στα τρίμηνα και τετράμηνά τους, ώστε να γίνουν οι προγραμματισμένες με τιμητικές διακρίσεις, βραβεύσεις των αριστούχων μαθητών και στα ελληνικά αλλά και σε άλλη γλώσσα, στη μεγάλη αποχαιρετιστήρια εκδήλωση στο τέλος της αγωνιστικής περίοδου τον Ιούνιο του 2016. Η διαμόρφωση σωστών χαρακτήρων, ναι, μας απασχολεί καθημερινά, γιατί θεωρούμε ότι μέσω της συλλογικής προσπάθειας και άμυλας που έχουν μεταξύ τους οι νέοι, μπορούν να βγουν στην κοινωνία πιο σωστοί και χρήσιμοι άνθρωποι, προς το συμφέρον το δικό τους, της οικογένειάς τους, του συλλόγου μας, αλλά και της χώρας συνολικά. Όλοι οι νέοι μπορούν να γίνουν αθλητές. Ορισμένοι όμως μπορούν να γίνουν και πρωταθλητές. Αν δεν προσεχτούν όμως, ούτε και αυτοί που έχουν ταλέντο θα γίνουν. Χιλιάδες είναι τα αρνητικά παραδείγματα και η προσπάθειά μας είναι το περίσσιο ταλέντο που υπάρχει στα τμήματα τα μικρά να αξιολογηθεί και να αξιοποιηθεί, ώστε να προωθηθεί προς την κατεύθυνση δημιουργίας μιας μεγαλύτερης ομάδος, παύλα τμήματος, ώσπου κάποια στιγμή να καταφέρουμε ο σύλλογος μας να στηρίζεται σε γηγενεί αθλητές και αθλήτριες, αλλά και σε καλά παιδιά που έρχονται στο σύλλογό μας από άλλα σωματεία να προσφέρουν την όποια βοήθειά τους. Κυρίες και κύριοι, ο Αθλητικός Όμιλος Κόκκινος Μήλος έχει όραμα και προοπτική για το μέλλον. Προσπαθεί να λειτουργήσει με έναν διαφορετικό τρόπο σκέψης, τουλάχιστον σε θέματα οργάνωσης, και να στηρίζεται σε σύγχρονες καινοτόμες αλλά και θεσμικές αντιλήψεις. Προσπαθεί να οικοδομηθεί σε ένα ολοκληρωμένο αθλητικό όμιλο με σωστές παροχές υπηρεσίας, με σύγχρονη λειτουργικότητα και κυρίως αγάπη για την τοπική και όχι μόνο αθλούμενη νεολαία. Προσδοκά να γίνει ένας από τους καλύτερους οργανωμένους αθλητικούς ομίλους της περιοχής μας και όχι μόνο. Και σε αυτή μας την προσπάθεια επιζητούμε την ανιδιοτελή στήριξη όλων, τουλάχιστον όσων εστερνίζονται γενικότερα τις απόψεις μας. Αυτή τη δύσκολη στιγμή που περνάει ο σύλλογος μας, η περιοχή μας αλλά και η χώρα ολόκληρη, εμείς εδώ στον Άο Κόκκινος Μήλος δεν έχουμε την πολυτέλεια να δημιουργούμε αντιπαλότητες και αντιπαραθέσεις με κανέναν και για κανένα λόγο. Ο καθένας είναι ωφέλιμος για το σύλλογό μας και την ιστορία που χτίζει. Ωστόσο, δεν θα επιτρέψουμε και σε οποιονδήποτε να μπει επώδιο με οποιονδήποτε τρόπο, προκειμένου να η υλοποίηση των σκοπών και στόχων μας να μεταβαίνει ομαλά και προς το καλό όλων μας, ιδιαίτερα δε των παιδιών μας. Και τελειώνοντας, πληροφοριακά σας ενημερώνω ότι στα στενά εσωτερικά πλαίσια της ομάδος μας, οι καινοτόμες κοινωνικές παροχές του Άο Κόκκινος Μήλος προς τους γονείς, όπως η χαμηλότερη θα λέγαμε σε όλη την Αττική μηνιαία συνδρομή για κάθε παιδί των 20 ευρώ, συν 10 για τον δεύτερο αδερφό και 5 για τον τρίτο αν και εφόσον υπάρχουν, και με την τιμή κόστους στις αγορές του αθλητικού υλικού μας και την προσφορά στα παιδιά με έναν άνεργο γονιό, με κάρτα ανεργίας φυσικά, την δωρεάν πεντάμινη συμμετοχή του σε όλες μας τις δραστηριότητες, καθώς και τα παιδιά με τους δύο γονείς άνεργους, δωρεάν συμμετοχής μιας ολόκληρης αγωνιστικής περίοδου των 10 μηνών, αυτά και άλλα αποτελούν για εμάς μια προσπάθεια αλληλεγγύης να απαλύνουμε όσο είναι δυνατόν από τα τεράστια προβλήματα
που μαστίζονται πολλές οικογένειες και συνυπολογίζοντας και λαμβάνοντας όμως πολύ σοβαρά το γεγονός ότι η παρουσία και η συμμετοχή του ΑΟ Κόκκινος Μήλος στις ιδιόκτητες αθλητικές εγκαταστάσεις του River Camp τελούν υπομηνιαίας οικονομικής δέσμευσης, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, ο καθένας αντιλαμβάνεται τι θέλω να πω. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, μπορεί το βήμα μας λόγω απειρίας να είναι λίγο άτακτο, αλλά η παρουσία μας και η ομορφιά μας σε κάθε μας δραστηριότητα έχει μεγαλείο. Εδώ λοιπόν που η πραγματική προσπάθεια μετουσιώνεται σε αποτέλεσμα, τα πράγματα έχουν απλοποιηθεί και τελικά στον ΑΟ Κόκκινος Μήλος τα πάντα που έχουν σχέση με το παιδί είναι απλά και δυνατά. Γιατί όπως έλεγε και ένας φιλόσοφος, αν βλέπεις το σήμερα, σπείρε σιτάρι. Αν βλέπεις 10 χρόνια μπροστά, φύτεψε ένα δέντρο. Αν όμως ατενίζεις το μέλλον, μόρφωσε έναν άνθρωπο. Εμείς λοιπόν σπέρνουμε σήμερα, αλλά προστατεύουμε και τη σπορά μας για να έχουμε αύριο. Και ατενίζουμε με ελπίδα το μέλλον, για να έχουμε μορφωμένους αλλά και καλλιεργημένους ανθρώπους. Θεωρώ ότι όλοι μαζί μπορούμε καλύτερα και περισσότερα. Ένα μεγάλο και θερμό ευχαριστώ για την παρουσία σας, σε όλους όσους παρευρίσκονται στη γιορτή μας. Αλλά το μεγαλύτερο ευχαριστώ το χρωστώ και το δηλώνω δημόσια και συμπατάτε με υπόλοιποι γι' αυτό, στους γονείς που με εμπιστεύονται και στα παιδιά που με σέβονται. Κι όσο για σήμερα, πολλά αληθινά ευχαριστώ στην οικογένεια του μικρού μας Λευτέρη Γραβάνη, Αγάπη και Βύρωνα Γραβάνη, για τη δωρεάν τούρτα των γενεθλίων μας. Στην οικογένεια του μικρού μας Κωνσταντίνου Τσιώτα, Γιάννη και Αμπούλα Τσιώτα. Η κυρία Αμπούλα ήταν η κυρία που μίλησε. Για το ωραίο φωτογραφικό κολλάζ που αποτελεί και το ντεκόρ της τούρτας μας. Το οποίο είναι το μόνο. Σε όλους τους γονείς που με τη συμβολή τους και μόνο αυτοί ξέρουν και δημιουργούν αυτές τις καταπληκτικές γαστρονομικές νότες του μπουφέ μας, θα πείτε μέσα και θα το τιμήσουμε όλοι μαζί για να διαπιστωθεί και ο λόγος μου. Ή χειροκροτάμε ή δεν χειροκροτάμε. Σε όλους τους γονείς που εχθές και σήμερα βοήθησαν στη δημιουργία της γιορτής μας. Και άφησα το τελευταίο, τον παπά του Άρη και του Θεόφιλου Γιαννόπουλου, τον κύριο Βασίλη Γιαννόπουλο. Θα σας πω τώρα για τη μεγάλη βοήθεια δημιουργίας ενός απίστευτου αρχείου γεμάτο με αθλητικές και όχι μόνο αναμνήσεις για τα παιδιά, τους γονείς, για την ιστορία της ομάδας μας. Είναι ο κύριος που τραβάει αυτή τη στιγμή τα απομνημονές μας. Μπράβο. Είναι ο παπάς που πετύχει με χαρά και περηφάνεια, είναι ο παπάς και μόνο αυτό θέλει. Αν αναρωτιέστε πώς τα βγάζουμε πέρα και αν όλα αυτά που ακούσατε και βλέπετε σας έκαναν έστω για ένα λεπτό να μας δείτε με θετική σκέψη, αν όχι να μας εκτιμήσετε, επιτρέψτε μας να σας δείξουμε έναν τρόπο το πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε σχετικά με το πώς τα βγάζουμε πέρα. Η κυρία Ελένη Κονομάκη, μητέρα του Βασίλη και του Αλέξανδρου, αθλητών μας, θα σας δείξει σε λίγα δευτερόλεπτα πώς θα βγάζουμε πέρα. Τι θα κάνει, θα πάρει τη λαχιοφόρο, θα σας μοιράσει κάποιους φλήρους και ένας από εδώ, κάποιος με 1 ευρώ, θα φύγει με τι έχω πάρει, με ένα τάμπλετ. Έτσι τα βγάζουμε πέρα. Ο ένας από τα εκδότερα, ο ένας τον άλλο. Κάπου εδώ, εγώ τελείωσα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που με ακούσατε, που σας κούρασα και το ξέρω πάρα πολύ καλά. Αλλά να είστε σίγουροι για ένα πράγμα. Μπορώ να μιλάμε πολλές μέρες, ώρες, μήνες για τον ΑΟ Κόκκινος Μήλος. Προσπάθησα μέσα σε αυτές τις λίγες σελίδες να δώσω το στίγμα μας σε εσάς όλους που είστε για πρώτη φορά μαζί μας. Είναι δύσκολο επίτευγμα, το γνωρίζετε όσοι ασχολείστε με τα αθλητικά και όχι μόνο. Προσπαθούμε, θα το παλέψουμε. Πιστεύω ότι με τη βοήθεια όλων, γιατί αν είμαστε όλοι μαζί παρέα
είναι καλύτερα, θα τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Σερενίδη. Όταν είχε έρθει ο Θόδωρας, ο κύριος Αντιδήμαρχος για σας και για μένα, για το πρωτόκολλο, αλλά ο Θόδωρας, επειδή είμαστε φίλοι και γνωρίζει πολύ καλά τι λέω, στην πίτα που είχε έρθει μου είχε πει: μην ξεχάσεις να με καλέσεις στα γενέθλιά σας, γιατί σήμερα είναι η πρώτη επέτειο, είναι τα πρώτα μας γενέθλια. Τον κάλεσα και ήρθε και τον ευχαριστώ. Στέφανα τον. Κάτοικους και ρεξικούς του Μάρκα μας, κάτι του Περσαλού. Τώρα την κοινωνία του Ποδότα, είναι εγώ και ο συνάδελφός μου ο Κιανής. Τώρα, είναι αυτές είναι αυτές το γεγονός ότι παρακάλεσα εγώ πράγματος να με καλέσει για τη σημερινή μέρα. Και το παρακάλεσα διότι αυτή η ομάδα, η συγκροτημένη, η μικρή, την οποία άριστα την έχει θεμελιώσει ο Αντώνης, έχει μέλλον. Βέβαια, φίλε Αντώνη, δεν μου άφησες περιθώρια να πω 5 λόγια. Σε τι, τα είπατε όλα εσείς. Αντώνης Σουλακέλης. Εδώ τελειώνει. Τα λόγια είναι περιτά. Η ομάδα είναι οι Δεξαμενοί και οι Ανδρεανοί πρωταθλητές. Σου εύχομαι σε ένα έτος μέσα κατόρθωσες να έχεις μία ακαδημία και πιστεύω του χρόνου αυτά τα παιδιά να πολλαπλασιαστούν. Η ομάδα αυτή είναι Δεξαμενή ο Κιτώνας, οι οποίοι θα αποφύγουν πολλά κατατόπια, όπως τα ναρκωτικά, όπως τις πολλές καφετέριες και τις αντιτοπαρές. Και αυτό σας το λέω, διότι και εγώ πρώην αθλητής ήμουν. Μετά λείπεψα, μετά τα 35 όταν σταμάτησα. Δεν θα σας κουράσω. Θέλω να σας ευχαριστήσω από το μου μέσα από την καρδιά μου, να σε συγχαρώ για το άριστο έργο το οποίο επιτελείς, για τις βασικές αλλαγές τις οποίες κάνεις στον τόπο μας, διότι εσύ δεν βοηθάς μόνο εδώ, τα παιδιά, βοηθάς και τον τόπο. Και να είσαι σίγουρος, θα είμαστε δίπλα σου ως τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτό στο λέω και στο τονίζω. Το είχα πει και στην κοπή της Πίτας. Η νέα Δημοτική Αρχή θα είναι δίπλα σας. Επίσης, θα συγχαρώ και τους γονείς, οι οποίοι πράγματι με κόπο και μόχθο παίρνουν τα παιδάκια τους μετά το σχολείο και τα φέρνουν εδώ. Συγχαρητήρια σε όλους σας και να πω και πάλι χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στέλιο, θα ήθελα να παρακαλέσω τα παιδιά. Πού πας? Θα ήθελα να παρακαλέσω τα παιδιά να καθίσετε εκεί που πρέπει και να σεβαστούμε τους ανθρώπους που ήρθαν να μας δούνε. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ πριν σας ακούσω τις ευχές μου θέλω να μεταφέρω στη σέβηση στα παιδιά, ζητή συγγνώμη που έπρεπε να φύγει έξω από ένα, αλλά παρουσιάζεται σωστά το έπρεπε. Και εκείνη μου ζήτησε να συμμεταφέρω τους ερωτισμούς και τις ευχές της. Αντώνη, μας κάλυψες, τα είπες όλα. Πιο πολύ όμως θα με επιτρέψεις να πω ότι ο μικρός Γρηγόρης τα είπε όλα. Στην ουσία μας κάλυψε, ήταν τόσο εμπεριστατωμένος ο λόγος του που μας κάλυψε όλους. Ήθεστε να λέμε ότι η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Και αν κρίνουμε από την αρχή που έχει γίνει εδώ,
περιμένουμε να δούμε μεγάλα πράγματα. Αν θέλετε, θα με επιτρέψετε έτσι σαν μια ευχή εμένα, κάνοντας και ένα συνειρμό έτσι λίγο με το σήμα της ομάδας, σύντομα όλοι να παραμιλάνε και να λένε η Μπάρτσα των Αχαρνών, η Μπαρτσελώνα του Λεγανοπεδίου και γιατί όχι και παραπάνω. Μπράβο σε όλα τα παιδιά, μπράβο στον προπονητή και στους γονείς. Εγώ θα σταθώ λιγάκι και στο γεγονός ότι στις δύσκολες εποχές που ζούμε παρουσιάζεται και σαν σύλλογος ένα κοινωνικό πρόσωπο. Πολύ θερμά συγχαρητήρια και γι' αυτό και κλείνοντας θα ευχηθώ επιτυχίες βέβαια, αλλά πάνω απ' όλα η υγεία, να είναι όλα τα παιδιά καλά και μακριά από τραυματισμούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιώργο, τέος αντιδήμαρχος, αλλά εγώ δεν σε ήξερα σαν αντιδήμαρχος, εγώ σε ήξερα σαν πρόεδρος του Καλκιδονικού και αυτό μου αρέσει εμένα προσωπικά πολύ καλύτερα. Σαν τέος πρόεδρος του Καλκιδονικού, πρώην αντίπαλη στα γήπεδα, θέλω να είσαι. Μπορεί πρώην αντιδήμαρχος, αλλά εμένα μου αρέσει σαν πρώην πρόεδρος αθλητικού συλλόγου, γιατί είναι πιο κοντά σε μένα. Καλησπέρα και από μένα, έχει απόλυτο δίκιο ο Αντώνης. Έτσι μ' αρέσει και εμένα οι φίλοι μου να με λένε. Πρώην, όχι πρόεδρος. Μεγάλο πάθος, μεγάλη αρρώστια με το ποδόσφαιρο και ειδικά με το αεροτεχνικό. Καταρχήν να πω χρόνια πολλά στο σύλλογο. Να είστε όλοι δυνατοί και να έχετε τα παιδιά σας κοντά στους αθλητικούς χώρους. Ξεκινήσαμε το Χαλκιδονικό με 6 πιτσιρίκια. Μέσα σε 3 χρόνια είχαμε φτάσει στα 120. Εύχομαι ο Αντώνης να τα χιλιάσει. Να είναι γερός και να προσφέρει συνέχεια στο ποδόσφαιρο και το ξέρω πολλά χρόνια. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Εύχομαι καλό Πάσχα, υγεία σε όλους και κυρίως στα παιδιά και να είστε κοντά στα παιδιά. Πολύ κοντά στα παιδιά. Και κοντά στο σύλλογο. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, τον Γιώργο. Είναι εδώ πρώην διαιτητής, Πούτος. Τον έχετε δει στην τηλεόραση. Αυτή τη στιγμή ασχολείται πιο πολύ με τα αθλητικά, με τα διοικητικά. Ελάτε. Όταν έχεις ένα τέτοιο όνομα, με μια τέτοια πρώην ιδιότητα, μέσα στο γήπεδο, όταν οι πιο πολλοί από εμάς ή όλοι εμείς τον βλέπαμε στην τηλεόραση να σφυρίζει καλά κακά ο καθένας το κρίνει όπως θέλει, παρακαλώ θέλω να ακούσουμε τα παιδάκια. Και είναι και σε τιμά με την παρουσία του, το ελάχιστο που μπορεί να κάνεις απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο είναι να τον φέρεις δίπλα σου. Ευχαριστώ πολύ και θέλω να δείτε αυτό, ένα δευτερόλεπτο, τι λέμε εμείς για τους διαιτητές. Ρίχνοντας μια ματιά, σας λέω ότι εμείς περνάμε το μήνυμα μέσα από τα παιδιά ότι στο γήπεδο μέσα ο διαιτητής είναι φίλος μας και συνεργάτης και ότι έχει 3 αλήθειες το αποτέλεσμα, ένα παιχνίδι. Τη δικιά μας, του αντίπαλου, αλλά και του διαιτητή. Και οφείλουμε να το σεβαστούμε. Αυτή είναι η φιλοσοφία μας απέναντι στη διαιτησία, που αυτή τη στιγμή έχουμε έναν κορυφαίο σε αυτό το είδος. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Αντώνη. Καταρχήν, καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια στην προσπάθεια που κάνετε. Είναι πολύ σημαντικό τα παιδιά μας να βρίσκονται σε αυτούς τους χώρους και όχι σε άλλους. Και εγώ θέλω να πω καταρχήν για να μην πω πάρα πολλά παραπάνω από αυτό που είπε ο κ. Αντώνης, ότι οι διαιτητές προέρχονται από τα παιδιά σας. Έτσι είμαστε. Και εγώ ξεκίνησα και είχα πάει σε ακαδημία και όλοι οι διαιτητές και μην έχουμε μια διαφορετική άποψη που δυστυχώς την καλλιεργούν οι γονείς στα παιδιά. Αθλητές είναι και οι διαιτητές. Όπως και τα παιδιά και οι ποδοσφαιριστές και οι αθλητές κάνουν καλές ενέργειες, σωστές ενέργειες, λάθος ενέργειες, έτσι και οι διαιτητές. Παίρνουν σωστές αποφάσεις, καλές αποφάσεις και λαθασμένες αποφάσεις. Θα ήθελα να πω, επειδή και εγώ έχω 3 παιδιά και σε διάφορους συλλόγους, πρέπει όλοι οι γονείς να στηρίζουμε τους συλλόγους που είμαστε και με την οικονομική συνδρομή, αλλά και να αφήνουμε τους προπονητές να κάνουν τη δουλειά τους. Είναι πολύ σημαντικό γιατί
τόσα χρόνια στα γήπεδα, δυστυχώς είναι πάρα πολύ μεγάλο το ποσοστό των γονιών που νομίζουν όλοι ότι έχουν το Μέση και δεν κοιτάνε να τους αφήσουν να πιστευτούν τον προπονητή, τους προπονητές στους οποίους πηγαίνουν τα παιδιά. Εγώ θέλω να πω ότι τα παιδιά έρχονται σε αυτές τις ομάδες, σε αυτούς τους συλλόγους για να καλλιεργήσουν το πνεύμα τους, το σώμα τους, την κοινωνικότητά τους, την προσαρμοστικότητά τους στην κοινωνία και να γίνουν καλοί άνθρωποι. Οπότε πρώτα να έχουμε σαν κύριο μέλημα να είναι αθλητές και κάποιοι από αυτούς θα γίνουν και πρωταθλητές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Αντώνη, η τιμή ήταν δικιά μου που με προσκαλέσατε. Σας εύχομαι τον χρόνο να είναι τουλάχιστον διπλάσιοι, αν και είμαι σίγουρος γι' αυτό, και να είστε πάντα καλά και να κάνετε τέτοιες προσπάθειες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Θέλει κάποιος από όλους εδώ που παρευρίσκεται να πει μια κουβέντα? Εγώ. Ελάτε. Ο κύριος Βαγγέλης δεν είναι μέλος της οικογένειας του Άοκος Μήλος, με τη στενή έννοια. Αποτελούσε μέλος μιας άλλης ομάδας που είχα το παιδί του και ήταν εγκυπαϊτή. Όταν του είπα ότι θα κάνω μια γιορτή, έλα, όχι μόνο μου είπε με χαρά, αλλά μου λέει θα αλλά θέλω να πω κάτι. Δεν ξέρω. Καλησπέρα σας. Σας εύχομαι πρώτα απ' όλα καλές γιορτές. Καλό Πάσχα πριν από 10 μέρα. Δεν θυμάμαι την ημερομηνία. Πρέπει να ήταν 2003-2004 που είχαμε έρθει με τα παιδιά μας εδώ, μικρά τα παιδιά. Και αυτή τη στιγμή τα παιδιά έχουν περάσει στα πανεπιστήμια. Και το αγόρι και το κορίτσι. Λοιπόν, το αγόρι φέτος δίνει πανελλαδικές. Συγχωρέστε με καλά λάθος. Πάμε για στρατοξηράς. Και γνωρίσαμε αυτόν τον υπέροχο άνθρωπο. Γιατί τον έχω εγώ στα χέρια μου 30 φυλάδια που μου λέει πρώτα απ' όλα παιδαγωγός, μετά άνθρωπος και μετά προπονητής. Φανταστείτε ότι έχουμε ζήσει εδώ πέρα τις καλύτερες στιγμές. Εγώ δεν αγάπησα το ποδόσφαιρο. Με αυτόν τον άνθρωπο αγάπησα το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, εκτός όλα αυτά που έλεγε στα παιδιά, πρώτα είναι το σχολείο, μετά η οικογένεια και μετά ο αθλητισμός. Λοιπόν, εγώ δεν έχω να πω τίποτα άλλο παρά ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Σουλακέλη για όλα αυτά που μας έμαθε. Μας έκανε καλύτερους γονείς, μας έκανε καλύτερους ανθρώπους και η μεγαλύτερη επιτυχία στον άνθρωπο είναι να έχει τους ανθρώπους δίπλα του. Λοιπόν, τα παιδιά μας τώρα έχουν αριστεύσει, έτσι, ό,τι τους είχε πει, το κρατήσανε, το κρατάμε και εμείς αγωνείς και δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ένα μεγάλο συγχαρητήρια και ευχαριστούμε πολύ κύριο Σουλακέλη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σίγουρα είναι πολλά εκπληκτικά τα λόγια όταν τα λέει κάποιος άνθρωπος που δεν έχει σχέση με σένα αυτή τη στιγμή τουλάχιστον. Ένα είναι σίγουρο ότι δεν έχει ιδιωτική λόγο. Είναι δεδομένο για το παιδί που δεν βρίσκεται στα χέρια. Αν αυτά τα λόγια τα άκουγα τότε που είχα το παιδί του στα χέρια μου, ίσως να μπορούσε και να αναρωτιόμουν, πέρα από το ότι ο καθένας ό,τι εισπράττει εκπέμπει. Θα ήθελα να σας πω κλείνοντας, πριν κόψουμε την τούρτα μας, ότι εδώ που δείχνω αριστερά μου υπάρχει το ημερολόγιο. Είναι δωρεάν εννοείται. Πάρτε το έτσι για ανάμνηση. Υπάρχει λαχιοφόρο και η κυρία Οικονομάκη αναλαμβάνει αποστολή όσο γίνεται γρηγορότερα. 1 ευρώ κλήρος, σε λίγο θα κάνουμε την κλήρωση. Έτσι προχωράμε. Δίπλα υπάρχουν CD, DVD. Προσέξτε τι θα πω πάνω σε αυτό, ιδιαίτερα στους γονείς που τα παιδιά τους συμμετέχουν στο τμήμα των μπαμπέδων. Είναι σχεδόν όλοι οι αγώνες. Το κάθε DVD έχει ένα παιχνίδι, είναι όλοι μας οι αγώνες, έχει 5 ευρώ. Υπάρχει όμως και ένα DVD εξίσου ιστορικής αξίας. Είναι το 3ωρο Γλέντι, την Τσικνοπέμπτη που έγινε Τσικνοκυριακή. Όποιος θέλει να το αποκτήσει, έχει 7 ευρώ. Βρίσκονται όλα εδώ. Αν υπάρχει δυνατότητα, ενισχύστε, πάρτε το για να έχετε αναμνήσεις από την ομάδα μας. Και εσείς και τα παιδιά σας. Θα καλέσουμε τον Αντιδήμαρχο, θα καλέσουμε και την κυρία Αγάπη. Θα καλέσουμε κάνα 2 γονείς εδώ να κόψουμε την τούρτα. Εμείς οι υπόλοιποι, μέχρι που να ετοιμαστούν και οι κοπέλες θα πάρουν πιατάκια, κουταλάκια για να δώσουμε στον κόσμο την τούρτα μας. Θα ήθελα
να περάσουμε εδώ μέσα. Μόνο ένα πράγμα δεν θέλουμε, δεν πρέπει να πάμε εδώ μέσα. Να πάρετε πιατάκια, να φτιάξετε στο πιατάκι σας, να βάλετε οτιδήποτε για να τιμήσουμε όλα αυτά και θα ήθελα να περάσετε να δείτε τι ωραία πράγματα φτιάξαν οι γονείς μας. Κόβουμε την τούρτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σύντομα θα σας ανακαλέσουμε για μια άλλη όμορφη, εξίσου όμορφη εκδήλωση. Τέλος Ιουνίου ελπίζω να είμαστε διπλάσιοι, γιατί τότε θα γίνουν τιμητικές διακρίσεις. Τότε θα βραβευτούν οι αριστούχοι μαθητές, τότε θα βραβευτούν οι μαθητές που κατέβαλαν προσπάθεια αλλά δεν ήταν αριστούχοι και δεν το είπαμε, δεν μας δόθηκε ευκαιρία. Εδώ βραβεύουμε την προσπάθεια. Η προσπάθεια κατ' εμένα είναι πρώτο τρίμηνο 13, δεύτερο τρίμηνο 14 και τρίτο τρίμηνο 15. Αν εσείς θέλετε τα παιδιά σας να είναι αριστούχα ή Αϊνστάιν ή οτιδήποτε είναι δικό σας θέμα, εγώ όμως, παίρνοντας τους ελέγχους στα χέρια μου, θα δω την προσπάθεια του πιτσιρικά ή των κοριτσιών και ανάλογα, αν έχει βελτίωση, θα βραβευτεί και αυτό το παιδί και ας μην είναι με τη στενή έννοια του αριστούχου. Σαφώς και ο αριστούχος θα βραβευτεί, γιατί ο άριστος πρέπει να μαθαίνουμε να τον βραβεύουμε, χωρίς εγωισμό και χωρίς έπαρση. Ο αριστούχος πάντοτε και η αξία βραβεύεται και πρέπει να μάθουμε να το εκτιμάμε αυτό. Θα σας καλέσουμε τότε, ελπίζω να σας δούμε. Λοιπόν, ναι, θα ανάψουμε το κεράκι, θα έρθετε όλοι εδώ, όλοι, έτσι εικονικά, θα βάλουμε τα δυο μωρά να φυσήξουν. Θα πούμε το όνομά μας δυνατά, θα μας χειροκροτήσει ο κόσμος, κύριε συνηθείτε. Για δείτε, για ακούστε, έτοιμοι. 1, 2, 3, Κόκκινος φίλος! Από εκεί θα έρθει να μας κάνεις, από εκεί. Αντώνη, από εδώ έλα. Πάμε να πούμε το τραγουδάκι που λένε τα Χριστούγεννα. Πάμε, με τα Χριστούγεννα. Αντώνη, έλα από εδώ. Τα γενέθλια, έτοιμοι. Να ζήσεις κόκκινε φίλε και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα Αντώνη, έλα από εδώ να πούμε. παντού να σκορπίσεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να ένα σοφός. Πάμε και στα ξένα τώρα για να μάθουν, να δουν οι γονείς ότι δεν πληρώνουν τσάμπα στις σχολές. Πάμε. Birthday to you. Δυνατά. Happy birthday to you. Happy birthday, κόκκινε φίλε. Happy birthday to you. Βγάλουμε μια φωτογραφία με τον Αντιδήμαρχο και τον Δημοτικό Σύμβουλο εκεί μπροστά στην τούρτα. Θα έρθω από εκεί. Μετά θα φύγετε και θα πάτε μέσα στο μπουφέ όμορφα. Ελάτε εδώ. Θα μας κάνει. Εδώ, ελάτε όλα τα παιδιά εδώ. Ελάτε τα μικρά μπροστά, ελάτε τα μικρά μπροστά. Ελάτε όλα τα παιδιά εδώ. Λοιπόν. Πάμε τα μικρά μπροστά, τα μικρά μπροστά. Τα μικρά μπροστά. Πάτε τα μικρά μπροστά. Αρχίστε να κόψετε. Για να δω τα κοριτσάκια, για έλατε. Για να σας πω πώς φαίνονται. Έλα πιο μπροστά, όχι τώρα. Έλα πιο μπροστά εσύ. Έτσι. Για να σας πω, έλα πιο μπροστά. Αντώνη, μπες στη μέση. Μπες στη μέση. Έλα, εντάξει. Πάμε μπροστά, κοιτάμε μπροστά. Μπροστά όλοι. Μπροστά. Και με τη μηχανή μου, κάτω. Περιμένετε άλλη μία με τη μηχανή. Μην κάνετε χαζομάρες να βγάζουμε φωτογραφίες, σας το έχω πει. Μείνετε εκεί. Πάμε γιατί αυτή θα πει στην εφημερίδα. Δεν θέλω χαζομάρες. Μπροστά. Στην κόκκινη φωτογραφική, κοιτάμε, στην κόκκινη φωτογραφική. Άλλη μία. Ωραία. Λοιπόν, φεύγουμε.
βγαίνουν να ζητάνε βοήθεια από κάποιο μεγάλο. Αναστασία, Αναστασία, Θα σου φέρω άλλο ένα για το κόσμο. Πάρε αυτό, γέμισε εδώ και γέμισε ταυτόχρονα. Η μικρή κρατάει το δικό της, εσύ το δικό σου και γέμισε. Γύρω γύρω. Άντε τώρα γιατί δεν θα φτάσει. Πάρε το δικό σου με τον κόσμο. Α, εντάξει. Δεν θα πήρουν έτσι. Εσύ φτάνεις μωρέ, τι τρέπεσαι. Έτσι, ας τη φοβομόνη της. Φτάνε, πήγαινε, πάρε ό,τι θέλεις. Μην τρέπεσαι καθόλου. Κάτω είναι τα γλυκά και πάνω είναι τα φαγητά. Γιατί δεν θες να πας πρώτα, κοίτα τι ωραία. Δεν θα σου βάλω ένα πιατάκι ωραία φαγητά. Τι να βρω το φάρο. Εκεί. Τι να βρω το φάρο. Όλα τα καλά. Έλα εδώ, Θωμά. Τώρα να τραβάσουν ένα μικρό, δεν πειράζει. Αντώνη, δεν θα μας δώσει να πει αυτή, δεν είναι αυτό. Έλα εδώ, έλα εδώ. Κόταξε τον κύριο Βασίλη Κουλιώτη. Κόταξε τον Κουλιώτη, τον Βασίλη, τον Κουλιώτη. Έλα λίγο. Έλα μας δώσει το Πήγαινε εκεί και θα έρθω εγώ να πληρώσω, πήγαινε. Πάρε αυτό που θέλεις. Έτσι, πού είναι η μηχανή. Έλα. Δεν τα πιάνουμε και τα αφήνουμε τα φαγητά. Ό,τι πιάσουμε αυτό είναι. Έλα μας κάτσε όπου πρέπει τον Αντώνη. Έλα εδώ. Αντώνη, πάτε. Μπράβο. Το παίρνει. Άλλη μία.
taking a chance that you promised me. Somewhere between every morning dawn and giving into love, you tell me that I'm strong enough. I wanna run away, I wanna fly into your arms and never leave the sun. Oh, I will never leave the sun. Never gonna leave the sun. I'm strong enough, I'm never gonna leave the sun. I wanna fly into your arms, I'm never gonna leave the sun. You tell me that I'm strong enough. I wanna run away, I wanna fly into your arms and never leave the sun. Oh, I will never leave the sun. I'm strong enough, I'm never gonna leave the sun. I'm never gonna leave the sun. Τώρα όχι, αυτό φέτος δεν είναι πανελλαδικές. Φέτος είπαμε απ' όλα, ήταν στη μεγάλη την ομάδα τους Αγιασάνα. Όχι, είχαν, πες τι, ναι, μετά τους υπαετές γεννάμε δύο, ναι. Το τράβηξαμε και στο αθλητικό. Πώς σας φάνηκε? Κύριε προπονητά, τώρα θέλω να σου πω την άποψή μου, την έχω πει, νομίζω. Όταν έχω εγώ 30 χαρτιά στα χέρια μου και μου λέει παιδαγωγός μετά άνθρωπος, εν τω μεταξύ εμείς εδώ πέρα είμαι μεγαλύτεροι γονείς, έτσι. Είμαι καλύτεροι γονείς, εγώ είμαι από το κόριο της μοτοσυκλήτας, γιατί ασχολούμαι χρόνια με ξέρω τη μοτοσυκλήτα. Αν και αυτό πρόβλημα με τα πράγματα. Και έχω πάει και αυτό παγκόσμια πρωταθλήματα. Πορτογαλία, με τα βασικά φυσική, γιατί με πέντε το συγκεκριμένα και να κάνουν να μου κάνω τις έτσι. Και ανέβηκα να πάρω τον τρόπο της ομάδας. Πήγαμε τρίτο. Κάτω μας το βέβαια, μας κάνουμε τα πλάκα. Πλάκα μας κάνουμε. Δεν είναι πρώτη φορά. Εδώ μιλάμε, τα παλάκια μας αμάς ήταν τόσο από τα πράγματα. Και τώρα ο Δημήτρης είναι και είναι 2-5 Δημήτρης. Έλα να σου πω. Εδώ είναι όταν βραβεύσαμε τον δημοσιογράφο, με αυτό εδώ. Εδώ είναι το όνομα του δημοσιογράφου, του Ελίδη Γιάννης. Εδώ είναι οι βαθμολογίες των παιδιών. Στο μεγάλο τμήμα είμαστε πρώτοι. Στο μικρό τμήμα έχουμε ίδιους βαθμούς με την 4η θέση, αλλά λόγω γκολ να πάει τα δόντια μας. Πήραμε την 5η θέση. Μια χρονιά ήταν 4 κύριε Σωτάκελη, στο παντέλημα του δάχτυλο του Μαστικού. Νάνση. Και γυρίσαμε με το Ρούχα. Μπράβο, αυτό που είναι. Είχαμε πάει 3 βήματα της ομάδας και τον τρόπο το φέραμε τα πιτσιρίκα. Τα μικρά αυτά μεγάλα, πιτσιρίκα. Εδώ όταν είχαμε φέρει μια σχολή καράτε και μέσα. Ό,τι τους έλεγα το έχουν κρατήσει, έτσι. Τα δικά μας τα παιδιά. Και κάποια στιγμή που ήταν η κόρη μου εδώ στην ηλικία και ήρθε αναλόγω μαθημάτων και λόγω του δεν ήταν πιο πολύ, μας έλειπε πολλοί κόσμος. Δεν ήρθαν όλα τα παιδιά. Δηλαδή από τις πάνω είναι αυτή είναι. Από τα κάτω εδώ. Αυτή ήταν εδώ τώρα. Αυτή είναι γυμνάστρια στο σχολείο. Παιδεία, είχε το περίπτερο να απενίδει.
Εδώ είναι φωτογραφίες από την αρχή της σεζόν που φτιάξαμε την ομάδα. Αυτά είναι τα ρούχα, εδώ είναι της αποστολής του αγώνα και αυτά είναι της προπόνησης. Όταν μάθουμε τις ελικάδες, το δεύτερο σκηνόδιο διαιτητής, σηκώνει το χέρι και την κουβανά. Αλλά δεν είναι εύκολο. Γιατί αυτή την εξέδρα, το μέγιστο μαναγής στην αντίποιχο, παρασύρει το φυσικά και δεν ήταν σωστό. Δεν ήταν σωστό. Το χρονοπετάκι, 10, 20, 3. Οπότε τι κάνεις, τον μαθαίνεις να σέβεται την ακόμα στην κοινωνία. Δεν σ' αρέσει αγόρι μου, θα μείνει στο κεφαλάκι και παίξει. Διαφορετικά υπάρχει η κόκκινη καρτούλα. Εμείς έχουμε βάλει fair play, έπρεπε να βάλω την κόκκινη για να καταλάβεις ότι αν διαμαρτυρηθείς θα την κόκκινη. Η κόκκινη σου λέει σπίτι, είναι τεράστιο. Άρα τι χάνεις με μια διαμαρτυρία, αυτό που σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει το ποδόσφαιρο. Απλά, οτιδήποτε άλλο, όλα τα άλλα. Πρώτα μπαίνεις τέρμα, πρώτα μπαίνεις τέρμα. Δεν θέλω βλακίες και τοπάθειες. Πάμε. Με το σφύριγμα. Εγώ κάνω ψαρικάκια. 4-2, πάμε. Μαμά, πήγαινε μετά τα λεφτά. Ήρθε η ώρα της αλήθειας. Για αυτό εδώ. Η αξία του δεν είναι μεγάλη. Είναι πολύ μικρή ίσως. Ή πιο μικρή ίσως. Δυστυχώς δεν είχαμε δυνατότητα για κάτι καλύτερο. Έπειτα είναι οι δωρεές και οι προσφορές. Βέβαια αυτό το έχουμε αγοράσει σαν ο κόκκινος μήλος. Θα το δείτε μέσα στην απόδειξη. Μπορείτε όμως να βάλετε άλλα 950 ευρώ και να πάρετε ένα τάμπλετ των 1000. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτό εδώ. Πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Είναι γνωστό, να είστε καλά. Άντε, ή χειροκροτάμε ή δεν χειροκροτάμε. Αυτό το μίζερο, δεν μπορώ. Έτσι. Τα χειροκροτήματα είναι προς την κατεύθυνση όλων αυτών που ενίσχυσαν άλλος με 1 ευρώ, άλλος με 10 προκειμένου να λειτουργήσουν εδώ. Έχουμε έξοδα, έχουμε δαπάνες. Οι συνδρομές των γονιών που είναι πάρα πολύ μικρές δεν φτάνουν για να στο μήνα μέσα, δεν καλύπτονται τα έξοδα. Αν θέλουμε κάθε Σαββατοκύριακο 40 ευρώ, 20 το ένα και 20 το άλλο τμήμα, διαιτητές και γιατροί, διαπιστώστε με αυτό που λέω, στο τέλος του μήνα πόσα λεφτά χρειάζονται. Υπολογίστε ότι τα οικονομικά προβλήματα που έχει κάθε οικογένεια είναι τεράστια. Απέναντι στο σωματείο είμαστε λίγο διστακτικοί. Και έτσι κατά διαστήματα έχουμε φεύρει, όχι εκ του πονηρού, έντιμα αυτόν τον τρόπο. Και λέμε δεν είναι μεγάλη η δαπάνη που
δώσαμε και η αξία, όμως είναι πολύ μεγαλύτερη αυτό που κάνατε. Δεν σας αρέσει, πάρτε την απόδειξη εδώ στον Κοτσόβολο προς τους Αγίους, πηγαίνετε, αλλάχτε το ή βάλτε άλλα 20-30 ευρώ και πάρτε ένα πολύ καλύτερο. Η αξιοπιστία απέναντι σε τέτοια πράγματα είναι σημαντικό πράγμα για ένα αθλητικό σύλλογο. Να το ξέρετε. Το που πάνε τα λεφτά, το που αν κερδίζονται τα δώρα και όλα αυτά θέλει μεγάλη προσοχή. Πάντοτε στις γωνίες οι καλοθελητάδες είναι κρυμμένοι σκιά να πούν οτιδήποτε. Και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όλοι. Πάνω απ' όλα εγώ που ασχολούμαι με τα κοινά πάρα πολλά χρόνια και ξέρω πάρα πολύ καλά τι εννοώ. Και φαντάζομαι και αρκετοί από εσάς. Προκειμένου για την αξιοπιστία την απόλυτη, εμείς θα καλέσουμε τον αντιδήμαρχο της πόλης μας να τραβήξει τον κλήρο του τυχερού. Αυτή τη φορά είναι και μεταξύ μας και είναι και ανάμεσά μας. Και θέλω να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ που παρότι έχουν φύγει όλοι και ο Δημοτικός Σύμβουλος ο Στέργιος, τα διαδίτης είναι παρέα μας, κάθονται εδώ. Γιατί τους αρέσει το περιβάλλον, είναι απλά τα πράγματα. Δεν έχουν να κερδίσουν τίποτε. Και τα αγγλικά. Ακόμα καλύτερα. Άρα συγχαρητήρια στους γονείς που τα δημιούργησαν. Έλεγα στον αντιδήμαρχο, κοίτα τι φτιάχνουν οι γονείς μας. Και μου έλεγε έντιμα ότι έχω πάει σε χιλιάδες συλλόγους, τέτοια πράγματα έτσι δεν το έχω δει εύκολα και σπάνια. Και η ποιότητα και η ποσότητα. Και το είπε έντιμα, δεν έχει να κερδίσει τίποτα από αυτό. Εγώ του έλεγα με περηφάνεια απέναντι για σας το τι κάνουμε και αυτός μου έλεγε πραγματικά επιβεβαίωνε τα λόγια μου. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που κάνατε. Ναι. Ήθελα, Αντώνη, με την αγάπη που έχω στο πρόσωπο σένα και των γονέων, εάν κάνετε κάποια χοροεσπερίδα, μήπως έχετε κατανόηση, θα το κρίνετε, θέλω να έρθεις να με βρεις, να κάνω μια προσφορά κι εγώ. Δεν θα πω ποια προσφορά θα κάνω, θέλω να έρθεις να με βρεις, αν κάνετε χοροεσπερίδα ή κοπή, δεν ξέρω, κάποια βραδιά, μια γιορτή, θέλω να έρθεις να με βρεις, θέλω να κάνω ένα δώρο και εγώ στο σωματείο. Ευχαριστώ πολύ. Και μόνο που το είπε ο Αντιδήμαρχος, αντιλαμβάνεστε να το κάνουμε σύντομα. Λοιπόν, πολύ συντομότερα. Να ξέρετε ένα πράγμα, επειδή είμαι τυχερός ή μεγάλο χαρτί ή μικρό. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Εμείς έχουμε ένα βίτσιο εδώ να μετράμε ένα μέχρι το 5 και στο 5 τραβάει το κλήρο. Για πάμε όλα τα παιδιά. Μπροστά τα χέρια και πάμε Πήγαμε. 1, 2, 3, 4, 5. Ό,τι πει αυτό. Είναι κόκκινο πρώτα απ' όλα, αν βλέπω καλά. Ροζ. Φούξι. Νούμερο 68. Νούμερο 68. Όχι, όχι, γιατί μπροστά έχει το νο. Δεν μπορεί να είναι on. Κοιτάξτε τα χαρτιά μου, έχουν τα χαρτάκια, τα αποκόμματα, τα στελέχη, κοινώς. Μου έχουν δώσει κάποιοι γονείς αυτά, δεν ξέρω τι είναι εδώ, πείτε εσείς καλά πρώτα. Τι το κέρδισες? Κωνσταντίνε. Είναι στο ρόκο. Όχι, δεν μπορεί. Δεν μπορεί να μην έγινε που εδώ υπάρχει μια πιθανότητα να έχει φύγει. Περιμένετε λίγο, μπορεί να έχει ο 68α. Α 68. Αυτό είναι. Αν έχει φύγει ο γονιός θα ανακοινωθεί με όλους τους τρόπους και εδώ θα υπάρχει χαρτί, εσείς μεταφέρετε, εγώ θα το σημειώσω. Α 68. Συνεχίζουμε για λίγο ακόμα. Ποιος? Ο ψηλός. Σοβαρά, για να το δούμε. Κι όμως, 68. Καλορίζικο και πρόσεξε τη χρήση του. Σιγά μην το κρατήσω. Να μου το δώσει, δεν το θέλετε.
Α, έτσι, σε αυτό συμφωνώ. Ευχαριστώ πολύ. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not?